παρουσιάζω το πρώτο σκέτς, το πρώτο σκετσάκι. Είναι από τους καλύτερους θεατρίνους που κυκλοφοράνε στο χωριό μας. Σας παρουσιάζω την Τούδα Πατήρ και τον Θοδωρή Τιτερέκη. Αγανακτισμένη εξυπηρέτηση πολιτών. Μάλλον πρέπει να είναι το ΚΕΠ. Πάμε. Ωραία, είναι να με πάρει. Πες να με πάρει. Εγώ δεν έχω πάρει νούμερο. Κλείνω. Α, εντάξει, ωραία. Γιατί πότες. Τεστ. Γεια σας. Γεια σας. Συγγνώμη. Να γαμίσω. Μα τι ζητάτε, κύριε, και έρχεστε με μανία? Ταυτότητα, βεβαίως, ή κάρτα ανεργίας? Τόσο καιρό σας βλέπω εδώ που έρχεστε και πάτε και σας ρωτώ και δεν μου απαντάτε. Μην περνάτε για τρελό, μα έχω τον καημό μου. Δεν ξέρω πού να απευθυνθώ για το σεξουαλικό μου. Κάνε μου χάρη και άνοιξε το στόμα, βρε παιδί μου. Έχω πολλή δουλειά εδώ. Δείξτε το μουνί μου. Πώς λέγεστε, τι θέλετε? Χρωστάτε στο δημόσιο? Του πρωτοκόλλου αριθμού ζητάτε να σας δώσω? Ποιο πρωτοκόλλου αριθμού γυρίζεις να μου δώσεις? Εδώ μια τρύπα νοσταλγώ και τη χαμό σε δώσεις. Στους πρωτοκόλλους υστερώ. Δεν ξέρω αν τη βρίσκω. Μα αν είναι για να γιατρευτώ, να το επιχειρήσω. Όνομα και επίθετο? Νικόλαος Κοντοψόλης. Ακούω περιστατικό και σημειώνω μόλις. Άκουσε να δεις. Αυτό που έχω να σου πω είναι το μυστικό μου. Όλα αυτά που γίνονται έχασα τον ήρμό μου. Όταν ξυπνούσα το πρωί, είχα 3 ποδάρια. Τα 2 κοιτούσαν τη γη και τα άλλο, ξέρεις, τα οκάρια. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, έπεσε το καβλί μου. Εσούρωσε το σόβρακο, έχασα την ψωλή μου. Φωνάξτε μου ένα γιατρό διάγνωση να κάνει. Να βρει γιατί παρέλυσε και μαρασμός το πιάνει. Μα τι είναι τούτα που ζητάς, έρημη Νικολή μου? Στο μόλιβο θα βρεις γιατρό να γιάγει την ψωλή σου? Δεν ζήτηκες καλύτερα ένα τσουβάλι ευρώ, το κράτος μας να σώσουμε από τον αφανισμό? Για να σωθεί το κράτος μας δεν να έχουμε αρχίδια. Να λειτουργεί το πράγμα μας και όχι από καΐδια. Τώρα άμα τότε κάνε μια αίτηση στο Δημαρχείο κι αν στην εγκρίνουν από εκεί, θα πας στο λιμεναρχείο. Κι αν στην εγκρίνουν και από εκεί, θα πας στην Μυτιλήνη. Να σε περάσει επιτροπή, να δει αν μπορεί και χύνιε. Και άμα θελήσει η επιτροπή το μπούτσο σου να γιάνει, θα επιστρέψεις πάλι εδώ παράβολα να βγάλεις. Θα πάρεις τα παράβολα, θα πας στο στρατηγείο. Κι αν στα εγκρίνουν και από εκεί, θα πας στο δασαρχείο. Κόβω να πετάξω. Τότε να μην κατερείς με την ψωλή πεσμένη. Και βγάζουνε το πόρισμα τι εξέταση θα γίνει. Και αν όλοι αποφασίσουνε πως πρέπει να έχει στήσει, θα σου φωνάξουνε γιατρό και ο πούτσος σου θα ντύσει.
Τα έκανα όλα αυτά, όμως γιατρό δεν βρίσκω. Είναι βαρύ το πρόβλημα. Θέλεις να σου το δείξω? Δεν έχω λόγο να αρνηθώ. Πρέπει να το κοιτάξω. Πώς άλλωστε την αίτηση θέλεις να σου συντάξω? Πότε βρε, δεν βλέπω τίποτα. Κάτσε λίγο να πιάσω. Μη κουνήθεις, προσπάθεια μεγάλη τώρα κάνω. Αχ, μάτια μου, το χέρι σου χρυσό θέλω να το κάνω. Θαρώ λοιπόν κουνήθηκε. Λες να το ξεπεράσω? Βρε, εγώ δεν πιάνω τίποτα. Να, κάτι εδώ μαγκώνει. Να, κάτι πιάνω σαν κοκκί. Κάτι σαν να φουσκώνει. Μανούλα μου, να σε χαρώ. Θα ρέχω σωτηρία. Σηκώνεται ο μπούτσος μου, μου τρέμονται τα αρχίδια. Για ψάξε το καλά να δεις τα ώρα πως θα τον πιάσεις. Και το χαρτί της αίτησης θα σκίσεις, θα πετάξεις. Νάτος, σηκώθηκε. Τώρα θα αγριέψει. Μη φύγεις. Κάτσε εδώ τώρα που έχει δεργέψει. Βρε, έτσι είναι όταν σηκώνεται. Βρε, έτσι και όταν πέφτει. Και σηκωμένος να σταθεί, πάλι θα βλέπει κάτω. Γι' αυτό λοιπόν, Νικόλα μου, εγώ θα σου το πιάσω. Φοβάσαι το σκοτάδι, ψάχνεις πράγματα που δεν υπάρχουν και σκάει η βολή σου. Καλώς ήρθατε στο Blackout. Οι δύο παίκτες που έφτασαν σήμερα στο απόψινό τελικό είναι απόψε κοντά μας. Παρακαλώ, Μαριγό. Μαριγό, φοβάσαι το σκοτάδι. Σου λέει Δημητρού φοβάται. Μαριγό, ξαναρωτάω. Φοβάσαι το σκοτάδι. Δεν φοβάμαι. Νομίζεις ότι μπορείς να αντέξεις την απόλυτη σκότηση. Εμείς στο σπίτι μας κάθε βράδυ σε σκότησε. 1500 ευρώ και με περιπέσει τόσο. Μπαμπούς κούτεμα. Τι να κάνουμε. Μπαμπούς κούτεμα. Μη φεύγουμε από το θέμα, Μαριγό. Ναι. Μη φεύγουμε. Γιατί το blackout, γιατί. Για να ξεπεράσεις τους φόβους σου. Για να ξεπεράσω ψωλί Δημητρού. Άντε πάλι. Παραγωγή. Παραγωγή. Ακούει. Τι μου τη φέρετε ρε παιδιά. Τι. Αλτσχάιμερ. Και τι πώς θα παίξω εγώ εδώ. Μαριγό. Ορίστε. Σήμερα ήρθες εδώ για να παίξεις το blackout. Τι είναι αυτό, ξέρεις. Πού κρύβεται τα πράγματα. Σε ψάχνω και τα βρίσκουμε. Μπράβο, Μαριγό. Είσαι έτοιμη να γνωρίσεις το συμπαίκτη σου. Δημητρό. Άντε πάλι. Τι μου το ήρθες να κάνεις εδώ. Θα βρω το ψωλί του Δημητρού, βρε. Δεν θα βγάλουμε άκρια σήμερα, δεν θα διαβάζω. Ήρθες στο blackout. Ναι. Αυτό λέγω το σιγάρο, ναι. Τώρα θα γνωρίσεις το συμπαίκτη σου. Όχι το Δημητρό. Όχι. Ο δεύτερος παίκτης μας στο απόψινό παιχνίδι είναι ο Βαγγέλης ο Χασάκης. Άγρισα μου, γεια σας, αυτές είστε. Μέσα αγώνα, ρε. Anyway, το DJ έκανα. Γεια σου, πέρα, ρε. Καθόλου πέρα, ρε. Βαγγέλα, Παρακαλώ. τι είναι αυτό που φοβάσαι περισσότερο. Εγώ αυτό που πάμε περισσότερο είναι οι τσούφρες. Γιατί παλιά, μετά το σημείο δεν ήμουν μικρός και φουσκάλιασα. Άστα, αφού από τις φουσκάλιες για να κάτσει ένα μήνα. Μάλιστα. Σήμερα, λοιπόν, θα έρθετε σε επαφή με πράγματα επικίνδυνα. Είστε Σκάσε σίγουροι? μόλις στο διάλογο, δεν γέρασε εκεί πέρα πάνω. Στα παιδιά. Είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Έτοιμοι είμαστε.
Εσύ είπαμε Δημητρός. Όχι μωρή, στον διάλογο, με γέλασε, δεν βλέπεις ότι δεν παντά. Κοίτα, Σας παρακαλώ. Μαρικό, είσαι έτοιμη να βυθείς στο απόλυτο σκοτάδι. Ήδη. άντε ρε παραχάντρο, παιδιά, όλα. Μωρή, δεν βλέπω μωρή τίποτα, μωρή. Δεν με ακούς ούτε μόνο. Ξαναδώ. Πού να πάω να πέσω κάτι, δεν μπορώ, δεν μπορώ. Μαλλιαρό είναι. Αγκατσαχίλια. Κοίτα εκεί τους κόβεις τα νιάτα. Το όνομα του δεις. Δεν χρειάζεται αυγαλή. Μηνύ. Δεν είναι. Θα το ξαναπιάσω. Χωρίς το τσιγκρόν. Όπα, με τρύπα. Τσιφάρι. Σάκη Δημήτρο, αμπόρτστο. Μπράβο Μαρικό, να περάσει ο Χασάπης. Κάτσε μπορείς, έλα πατραχάντρο και πάμε, γιατί που πιάνω, φοβάμαι δεν μπορώ. Πώς το διάλογο είναι, πού τι είναι. Α, τι είναι αυτό. Μαλλιαρό, έλα να μωρή, άνθρωπε, κράτα το μπαντά. Μην το χάρεις, το θέλω. Να το, τι πιάνω, εδώ, να το. Αχ, θέλε, τι είναι αυτό. Α, είναι το ευαισθητικό είναι, πώς θα το πιάσω. Αν μου φύγει κανείς το τραγάδο, πρέπει να το βάλω. Τι αυτό, καλέ. Τι είναι, μαλλιαρό. Έχει μάτια. Να. Κάτσε να σε πιάνω, πού νιέσαι, να σε πιάσω, όχι τώρα, με να φύγω. Τι είναι, γορίλας είναι. Ai, vai ver deixa ela raiva, vai te falar, né? Τι είναι, μωρή, τσιμπάλι, ναι. Te fala, né? Minha mão, Κάτσε να também. πιάσω, Τι είναι, τι είναι, μόνο δεν το φοβάμαι, δεν μπορώ να πιάσω. Ah, mas vai ter que botar outra doppia nel mio volo, né? La che troppo la si cavalli. Τι δεν κάνω κάτι με το DJ, με κόφτα, στα διάλογα. Πού το, ανάπω. Ah, che Λοιπόν, bello. τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό, καλέ. Τι είναι αυτό. Καλέ, κεφάλι, Το βρήκα, ας το διάλογο, το βρήκα. Τι πιάνει, πού είσαι, το βρήκα. Κάτσε μωρή, κάτσε να το παράγω, πες τα διάλογα.